αύριο μου έφτιαξε ένα beat και μου λέει να ραμπάρω. Πιάνω το μικρόφωνο να δείξω πως το κάνω. Είναι η πρώτη φορά που θα το κάνω, αλλά έχω ένα αέρα σαν να πέφτω από αεροπλάνο. Δεν έχω ιδέα πως να γράφω, μα όσο περνάει η ώρα φαίνεται σαν να το πιάνω. Κάνω ό,τι μου κατέβει ξανακάνω, σαν να έχω πει το πέτο μου αρχίζω να τα χάνω. Για να πάω στη σχολή περπατάω 5 μίλια και γυρνάω κουρασμένος. Τι είναι αυτό το verse, το κρεβάτι ξαπλωμένος. Με πονάει η μέση μου σαν ηλικιωμένος. Άρρωστος στο σπίτι, όλη μέρα κλεισμένος. Νιώθω σαν κουνέλι στο κλουβί μου κλειδωμένος. Στο κλουβί μου κλειδωμένος. Στο σπίτι μου κλειδωμένος. Trap house στην Αθήνα, bro. Γράφω ρήμες στο δωμάτιο. 5 καφέδες, τσιγάρο, ποτό. Το χέρι μικρόφωνο μου είναι αρκετό. Πιάνω την μπάλα και αλλάζω το σκορ. Και τρίκνα τρίποντο από το μισό. Τρίποντο δεν ακουμπάω το απλό. Βάζει πίτερ, φέρνω το διπλό. Δεν με νοιάζει να ακουστώ. Το κάνω για να δω άμα το έχω και μπορώ. Αυτό το πρώτο track μου τελειώνει κάπου εδώ. Μα ότως και σε δεύτερο θα είναι πιο καλό. Πυροβολάω, δεν μου νέσω, φτιάχνω τα routes. Σκάει κάνε τα πόδια μου, μα πήρα πακαπάξ. Ό,τι περισσέψει το τζογάρο για νικάτς. Αθήνα CD Transit, έρχομαι για ρεβάνς. Τώρα θα μας βάλει βίντεο ή φώτο? Βίντεο στο Φώτο γιατί ρε μαλάκα? Το έκανα. Λοιπόν, δείχνω. Trap house στην Αθήνα, bro. Γράφω ρήμες στο δωμάτιο. 5 καφέδες, τσιγάρο, ποτό. Το headset μικρό. Ναι, κάντε μαλακίες. Φύγε. Στα μαθήματα σεξ. Πρέπει να μην πει. Θα σου δείξω το live και το σωστό. Αυτό είναι το λάθος. Δεν μ' αρέσει το λάθος. Και αυτό είναι το σωστό, ρε. Τσέγω. Κάνω και εσύ Άγγελο. Όχι όλους. Το γοφό σου μόνο. Soon after. You know,